Ο Πεταβράκης θα κάνει το πλασέ και το 1-0 για το Διαγόρα. Κουρουκερέζης. Γίνεται την παλιά. Απομακρύνουν οι παίκτες Καλαμαριάς. Γιαννιός. Το γέμισμα εκεί που βρίσκεται ο Καμπούρης. Καμπούρης σε κατά μέτωπον επίθεση. Θα τροφοδοτήσει τον Πεταβράκη, ο οποίος μπαίνει στη μεγάλη περιοχή. Πεταβράκης και το 2-0 για τον Διαγόρα στο 11ο λεπτό. Αφού στην παλιά αυτή που έγινε για τον Πεταβράκη μέσα στη μεγάλη περιοχή, ο επιθετικός του Διαγόρα θα κάνει το 2-0 στο 11ο λεπτό. Σωτηρόπουλος θα κάνει τη βαθιά παλιά εκεί που βρίσκεται ο Ράιος. Ράιος θα κάνει την προσποίηση, θα κάνει και το σουτ και η μπάλα λίγο out. Τανούζης χάνει την μπάλα και μόνος του ο Ράιος, μόνος του καταγεκόμενος από δύο παίκτες. Ράιος θα κάνει το πλασέ πάνω όμως στον τερματοφύλακα της Καλαμαριάς, στον Τζιόλα. Σωτηρόπουλος στην εκτέλεση του κόρνερ. Κυπριώτης πιάνει την κεφαλιά και εκπληκτικά διώχνει ο Τζιόλας λίγο πριν η μπάλα καταλήξει στα δίχτυα. Ο Κυπριώτης θα κάνει το σούτε με μια κεφαλιά, ο Καμπούρης θα κάνει το 3-0 για τον Διαγόρα, καθώς μετά από αυτή την απόκρουση του Τζιόλα ήρθε με κεφαλιά ο Καμπούρης και θα κάνει το 3-0 στο 41ο λεπτό για τον Διαγόρα. Και το δεύτερο ημίχρονο ξεκινάει με αλλαγές στις φανέλες και των δύο ομάδων, αφού η καταρρακτώδης βροχή ανάγκασε τους παίκτες να αλλάξουν τα βρεχμένα τους ρούχα. Σωτηρόπουλος θα κάνει τη βαθιά μπαλιά και η μπάλα θα καταλήξει, όχι τελικά, με μια εκπληκτική προσπάθεια ο Τζιόλας θα διώξει την μπάλα σε κόρνερ. Κυπριώτης στην εκτέλεση του κόρνερ για τον Διαγόρα μέσα στη μεγάλη περιοχή, πλασαριστά. Θα γίνει το σούτ από το Ράιο, θα απομακρύνουν προς τη μη παίκτες Καλαμαριάς. Βασιλαράκης έρχεται, κάνει το νέο σούτ. Η εικόνα από τη συνηθισμένη. Ήταν όμως ένα Σαββατοκύριακο όχι ασφαλώς χωρίς ενδιαφέρον, αφού οι αγώνες των πρωταθλημάτων της δεύτερης και της τρίτης εθνικής κατηγορίας πρόσφεραν μερικές σημαντικές εκπλήξεις. Στη δεύτερη εθνική, γεγονός της ημέρας ήταν η ήττα της Καστοριάς μέσα στο γήπεδό της από το Χαραβγιακό με 1-0. Πολύ σημαντικές οι νίκες του Ιωνικού εκτός έδρας στα Τρίκαλα και του Λεβαδιακού στη Λιβαδιά με αντίπαλο τον Ολυμπιακό Βόλου, σε ένα παιχνίδι στο οποίο αποβλήθηκαν 2 ποδοσφαιριστές και ο διαιτητής έδειξε και 8 κίτρινες κάρτες. Στη βαθμολογία, τα σημερινά αποτελέσματα επέφεραν αρκετές αλλαγές και από το απόγευμα ο Λεβαδιακός και ο Χαραβγιακός οδηγούν την κούρσα του ενδιαφέροντος πρωταθλήματος της δεύτερης εθνικής. Να δούμε λοιπόν τώρα όλα τα αποτελέσματα και τη βαθμολογία στη δεύτερη εθνική μετά την πέμπτη αγωνιστική. Είχαμε λοιπόν Καβάλα Εδεσσαϊκός 1-0, Νάουσα Διαγόρας 1-1, Δόξα Βύρωνα Καλαμαριά 1-1, Καστοριά Χαραβγιακός 0-1, Λεβαδιακός Ολυμπιακός Βόλου 3-0, Ρέθυμνο Γιαννιτσά 1-1, Γιάννηνα Παναργιακός 1-0 στο παιχνίδι που έγινε χθες και παρακολουθήσατε σε απευθείας μετάδοση από την ΕΤ 1, Εγάλεο Ατρόμητος Περιστερίου στο ουδέτερο γήπεδο του Ναυπλίου 0-0 και Τρίκαλα Ιωνικός 1-2. Έχουμε λοιπόν τώρα στη βαθμολογία Λεβαδιακός και Χαραβγιακός με 7 βαθμούς. Ακολουθούν Καστοριά, Απόλλων Καλαμαριάς, Εγάλεο, Δόξα Βύρωνα, Καβάλα και Γιάννηνα με 6 βαθμούς. Πιο κάτω Εδεσσαϊκός, Διαγόρας και Νάουσα με 5. Ολυμπιακός Βόλου, ΕΑΡ, Γιαννιτσά, Ατρόμητος, Ιωνικός με 4 βαθμούς. Στην πρώτη τελευταία θέση ο Παναργιακός με 3 και στην τελευταία τα Τρίκαλα με 2 βαθμούς. Το ενδιαφέρον του ΠΡΟΠΟ συγκεντρώνεται σήμερα στο έκτακτο δελτίο με τα αγγλικά παιχνίδια, μια και δεν είχαμε παιχνίδια της πρώτης εθνικής κατηγορίας. Τα 13 τυχερά σημεία του δελτίου με τα παιχνίδια